Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένα σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Και υπενθυμίζω βεβαίως πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι προσωπικά. Συγγνώμη. Οκ. Μπερδεύτηκα με τον τίτλο, παιδιά. Είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει όταν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω την απόλυτη προσοχή σας. Την απόλυτη προσοχή σας όμως. Γιατί σήμερα θα επιλέξετε με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Το θέμα μας είναι το προσωπικό σου άνοιγμα και θα επιλέξετε φυσικά, εννοείται, ότι εσείς κρίνετε ότι σας απασχολεί αυτή τη στιγμή. Φυσικά εννοείται και με διευκρινήσεις, έτσι, τα πάντα όλα, μη μου ανησυχείτε για τίποτα, απλά θέλω να είστε έτσι, να προσέξετε πολύ γιατί είναι κάτι καινούριο, δεν το έχω ξανακάνει και πάμε να το κάνουμε μαζί, παρεούλα. Γιατί εντάξει, μην κάνουμε συνέχεια τα ίδια και τα ίδια, να βαριόμαστε, κάνουμε και κάτι άλλο, έτσι, Λοιπόν, για πάμε. Θα ανοίξω 3 κάρτες από αυτήν την ταρό, την Heaven and Earth Tarot, την ταρό της γης και του ουρανού, του ουρανού και της γης. Μία, 2 και μία τρίτη. Πολύ ωραία. Για κάθε μία καρτούλα, τώρα μέσα θα τις γυρίσω, θα ανοίξουμε διευκρινιστικές καρτούλες, ούτως ώστε να έχουμε και περισσότερες πληροφορίες αναφορικά με το θέμα μας. Για πάμε να δούμε την πρώτη καρτούλα. Τι έχουμε? Την πριγκίπη στα πεντάκτηνο. Μια χαρά. Ξεκινήματα έχουμε εδώ. Σούπερ. Δεύτερη καρτούλα. Έχουμε... τι έχουμε? Το 2 πεντάκτηνο. Τι έγινε, παιδιά, με τα πεντάκτηνα? Οκ. Τρίτη καρτούλα. Το 9 πεντάκτηνο. Δεν το πιστεύω. 3 στα 3 πεντάκτηνα. Οκ. Λοιπόν, μια χαρά είμαστε, σούπερ. Πάμε να ανοίξουμε τις διευκρινιστικές καρτούλες. Με τις vice versa, αυτή η ταρό έχει καλή και ανάποδη. Εντάξει. Καλή και ανάποδη. Λοιπόν, μάλλον έτσι κι αλλιώς, αφού έχω ανακατέψει και κόψει. Πάμε, 1, 2. Οκ. Ξανά, για το δεύτερο.
Μάλιστα. Και πάμε και για το τρίτο, τις διευκρινήσεις. Μάλιστα. Και μάλιστα. Λοιπόν, πρώτο άνοιγμα, πρώτη επιλογή, εδώ, 1. Έχουμε την πριγκίπισσα πεντάκτηνο και έχουμε το 4 σπαθί και τον ερημίτη, αλλά απ' την ανάποδη. Εδώ είναι η καλή και εδώ είναι η ανάποδη. Λοιπόν, οκ. Ποιο είναι λοιπόν το θέμα εδώ, ούτως ώστε να μπορέσετε να επιλέξετε? Θεωρώ ότι αφορά ένα καινούριο ξεκίνημα αφενός που μπορεί να θέλετε να κάνετε στη ζωή σας, αλλά κάτι σας φοβίζει πάρα πολύ. Νιώθετε σαν να έχετε παγώσει και δεν δυσκολεύεστε πάρα πολύ να προχωρήσετε παρακάτω. Νιώθετε ίσως ότι είστε ανεπαρκείς, δεν έχετε αρκετές πληροφορίες, αρκετές γνώσεις ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να αφορά τον καθέναν σας και είναι σαν να πραγματικά να έχετε αποσυρθεί κάπου και να είστε σε μία φάση που να σκέφτεστε έτσι ξανά και ξανά, πιθανότατα χωρίς να μπορείτε να βρείτε την άκρη σας, τη λύση σας, και την οποία θα τη βρείτε όμως, δηλαδή είμαι σίγουρη γι' αυτό, γιατί έχουμε τον ερημίτη που επειδή είναι από την ανάποδη πλευρά, σημαίνει ότι θα ξεκινήσετε αυτή την εσωτερική διαδρομή, δηλαδή εδώ υπάρχει απόλυτο συντονισμός με τις δύο καρτούλες, τις διευκρινιστικές, γιατί είναι αυτό το θέλω να μείνω μόνος μου ή μόνη μου, σε απόλυτη συνάφεια με τον ερημίτη, γιατί ο ερημίτης είναι ο ασκητής που στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Είναι λοιπόν εδώ το ξεκίνημα της διαδρομής. Όταν κάνετε αυτό το εσωτερικό ταξίδι μέσα σας, θα δείτε ότι καταρχάς θα ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας και ότι σίγουρα θα γνωρίσετε καλύτερα και τον εαυτό σας. Και μετά θα νιώσετε πολύ πιο δυνατές, πολύ πιο δυνατοί και φυσικά εννοείται ότι πρέπει να αποκτήσετε και όλες τις γνώσεις, τις απαραίτητες, οτιδήποτε χρειάζεται, εν πάση περιπτώσει, για αυτό το καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Οπότε, όποιος από εσάς θέλει να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα και νιώθει ότι κάπου έχει παγώσει όλο αυτό και νιώθετε ανασφάλεια, αγωνία, οτιδήποτε άλλο, εδώ είστε, σε αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, θα βάλουμε και έναν ενεργειακό κρίσταλο εδώ, σε περίπτωση που δεν θέλετε να επιλέξετε με βάση την ιστορία ή οτιδήποτε άλλο και θέλετε να επιλέξετε με έναν ενεργειακό κρίσταλο. Για το πρώτο άνοιγμα λοιπόν έχουμε την αγγελική άβρα. Ωραία. Δεύτερη επιλογή. Στη δεύτερη επιλογή έχουμε το 2 πεντάκτηνο που είναι η κάρτα που προσπαθεί να φέρει ισορροπίες.
Άρα θεωρώ ότι έχετε βιώσει μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Γιατί έτσι κι αλλιώς είναι σαν να έχετε κάνει μια πολύ μεγάλη διαδρομή μέχρι εδώ. Και μέσα από αυτή τη διαδρομή έχετε κουραστεί, έχετε εξαντληθεί, έχετε πάρα πολλές πληγές. Και είναι η στιγμή που πρέπει να κάνετε μία παύση και να θεραπευτείτε. Ή τουλάχιστον να επουλώσετε αυτές τις πληγές, γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι θα τις κουβαλάτε μαζί σας. Άρα είναι μια απαραίτητη διαδικασία αυτή. Και επίσης θεωρώ ότι μέσα από όλο αυτό, από την αλλαγή που έχει έρθει, από την προσπάθειά σας να κρατήσετε ισορροπίες, από τις πληγές που φέρετε, νιώθετε πάρα πολύ αδικημένες ή πάρα πολύ αδικημένοι. Αυτό λοιπόν είναι το δεύτερο θέμα μας και θα βάλουμε εδώ τον μαύρο οψιδιανό σε περίπτωση που δεν θέλετε να επιλέξετε με θεματολογία, αλλά θέλετε να επιλέξετε με ενεργειακό κρίσταλο. Λοιπόν, άρα εδώ έχουμε να εξερευνήσουμε την αποκατάσταση μιας αδικίας που έχει γίνει εις βάρος σας. Πάμε να δούμε και την τρίτη μας επιλογή. Εδώ θεωρώ ότι κάποια στιγμή στη ζωή σας συνειδητοποιήσατε πόσο μεγάλη δύναμη έχετε. Ότι μπορείτε και οφείλετε να κάνετε το καλύτερο για εσάς. Έχουμε εδώ έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο, έτσι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι και το ζητούμενο όλων να φτάσουμε εκεί, να ολοκληρωθούμε. Και ολοκλήρωση είναι το να έχω εσωτερική ισορροπία και φυσικά και εξωτερική ισορροπία, εννοείται αυτό, έτσι. Επίσης να έχω εξασφαλίσει κάποια σημαντικά για τη ζωή μου, το χώρο που μένω, το μισθό μου ή τη σύνταξή μου ή οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, έτσι. Και φαίνεται ότι μέσα από αυτή τη συνειδητοποίηση, μάλλον κάπου ήρθατε σε κόντρα, σε μεγάλη κόντρα, μπορεί με τους γονείς σας, μπορεί, δεν ξέρω, πάντως ήρθατε σε κόντρα. Δεν φοβηθήκατε και πάρα πολύ καλά κάνατε που δεν φοβηθήκατε και είπατε εγώ θα φύγω μπροστά και δεν με νοιάζει τίποτα. Και πετύχατε. Αυτό είναι το σημαντικό. Ότι πετύχατε πάρα πολύ το να καταφέρετε όλο αυτό το κομμάτι, να ολοκληρωθείτε, να βρείτε πιθανότατα μια πάρα πολύ καλή εργασία και οτιδήποτε συνεπάγεται όλο αυτό. Να έχετε φτιάξει το χώρο σας πάρα πολύ όμορφο, ούτως ώστε έτσι μέσα εκεί να νιώθετε ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Όμως, είτε έχετε επιλέξει μία μοναχική πορεία στη ζωή, χωρίς σύντροφο δηλαδή, ή νιώθετε μοναξιά. Έκανα όλα αυτά που έκανα, μπράβο μου, έχω μεγάλη επιτυχία σε αυτό που ήθελα, ακολούθησα το δρόμο μου, ακολούθησα το όνειρό μου, αλλά δίνοντας το βάρος εκεί, αμέλησα την προσωπική μου ζωή. Και αναζητώ, πλέον είμαι σε θέση να αναζητήσω έναν σύντροφο ή μία σύντροφο. Οπότε, να βάλουμε και τον τρίτο ενεργειακό μας κρίσταλο εδώ, που είναι το λάπις λάζουλι. Και τώρα, εάν θέλετε να γυρίσετε πίσω το βίντεο, να ξανακούσετε τις επιλογές σας,
ό,τι θέλετε εσείς και ό,τι νιώθετε, αυτό ακριβώς και θα πράξετε. Γιατί εδώ πάμε να κάνουμε ένα απολύτως προσωπικό άνοιγμα για την κάθε μία, για τον κάθε έναν από εσάς. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Okay. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω όλες και όλοι να είστε καλά. Και πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται, τελικά πώς θα εξελιχθεί αυτή η διαδρομή, η προσωπική, η εσωτερική σας διαδρομή. Θα τη βρείτε την άκρη του νήματος, εγώ είμαι σίγουρη βέβαια ότι θα τη βρείτε, αλλά εντάξει, κατανοώ απόλυτα ότι πρέπει να πάρουμε και περαιτέρω πληροφορίες και η σιγουριά μου έγκυται στον ερημίτη βέβαια, έτσι. Ο ερημίτης είναι μια εξαιρετική και πάρα πολύ δυνατή κάρτα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, που πραγματικά αναφέρεται στην δύναμη που είναι πάντα μέσα μας, στην αλήθεια που είναι πάντα μέσα μας. Γι' αυτό υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που φοβούνται να κοιτάξουν μέσα τους, που δεν θέλουν να δουν την αλήθεια μέσα τους. Φυσικά αυτό δεν είναι σωστό. Γιατί αυτό που είμαστε πρέπει να το υποστηρίζουμε, πρέπει να το αγαπάμε. Αν δεν μας αγαπάμε εμείς, δεν πρόκειται να μας αγαπήσει ποτέ κανένας. Δεν μας το έμαθαν. Το ξέρω πως δεν μας το έμαθαν. Δεν μας έμαθαν να αγαπάμε τον εαυτό μας, να τον φροντίζουμε, να μας ενδιαφέρουν πρωτίστως οι δικές μας ανάγκες και δευτερευόντως όλων των υπολείπων. Μας έμαθαν ακριβώς το αντίθετο. Είναι όμως, έτσι, δεν έχετε βρεθεί τυχαία σε αυτό το βίντεο. Είναι για κάποιους, για κάποιες από εσάς η στιγμή που πρέπει να κοιτάξετε μέσα σας με απόλυτη ειλικρίνεια. Να γνωρίσετε τον εαυτό σας και να ανοίξετε τα φτερά σας, να πετάξετε πολύ ψηλά. Δεν έχει καμία σημασία πόσο χρονών είστε. Δεν είναι σωστό τέλος πάντων. Δεν είναι έτσι βιαστικά πολύ, δηλαδή ό,τι παίρνει το μάτι μου να διαβάζω στα σχόλια, δεν περιμένω τίποτα. Τι θα πει δεν περιμένω τίποτα? Ο άνθρωπος μέχρι την ώρα που θα κλείσει τα μάτια του πρέπει να έχει όνειρα. Και ας είναι 100 χρονών. Η ζωή δεν τελειώνει ποτέ παρά μόνο όταν ο Θεός αποφασίσει ότι θέλει να μας πάρει κοντά του. Λοιπόν, εδώ που έχουμε και ενδείξεις ενός καινούριου ξεκινήματος, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης να σας πω ότι επειδή εδώ το 4 σπαθί πολλές φορές περιέχει μια βαθιά πνευματική αναζήτηση, το οποίο είναι σε απόλυτο συντονισμό με τον ερημίτη, γιατί ο ερημίτης βεβαίως αναζητά την αλήθεια, αναζητά τη σοφία και ξέρει πάρα πολύ καλά ότι όλα βρίσκονται μέσα του. Άρα, επειδή και το 4 σπαθί αναφέρεται στο διαλογισμό, στην προσευχή, μπορεί να έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα το οποίο αφορά εσάς, το μέσα σας. Να ανακαλύψετε τον εαυτό σας και να τον αγαπήσετε απεριόριστα. Διαφορετικά, κυριολεκτικά θέλετε ένα καινούριο ξεκίνημα, έτσι όπως το έχουμε πει, φοβάστε και θέλετε να δείτε τι θα γίνει παρακάτω. Για να δούμε. Και τη μία και την άλλη εκδοχή βεβαίως.
Έχουμε εδώ την κάρτα του θανάτου, παιδιά. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Οι αλλαγές έρχονται στη ζωή σας. Τις θέλετε κιόλας, πιστεύω όμως, έτσι, γιατί είναι η πρώτη καρτούλα, συνήθως είναι κάρτα βάσης, που σημαίνει ότι είναι πολύ πιθανό να κάποιες, τουλάχιστον κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, να επιθυμείτε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας και να προβληματίζεστε. Γιατί όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι, πολλές φορές έχουμε αναστολές, φοβόμαστε ποιον θα αφήσουμε πίσω μας, τι θα γίνει, όλα αυτά τα ενοχικά, τα απίστευτα ενοχικά που μας έχουν φορτώσει. Λοιπόν, όμως, επειδή είναι μεγάλη αρκάνα η κάρτα, δεν είναι αναστρέψιμη αυτή η αλλαγή. Αυτή η αλλαγή θα γίνει οπωσδήποτε. Όσο αντιστέκεστε σε αυτήν την αλλαγή, τόσο πιο δύσκολη την κάνετε. Και μπορεί να είναι οποιοδήποτε είδους. Δηλαδή, θέλω να πω ότι μπορεί να αφορά ένα χωρισμό. Μπορεί να αφορά το ότι θα φύγετε από μια εργασία και να πάτε σε κάτι άλλο να κάνετε. Και φυσικά, επειδή οι άνθρωποι μαθαίνουμε κάτι και νιώθουμε εκεί μέσα ασφαλείς, και όταν είμαστε δυστυχισμένοι πάλι νιώθουμε ασφαλείς, είναι η περίφημη ασφάλεια της δυστυχίας μας, γιατί πάντοτε επικρατεί αυτός ο φόβος. Παρόλα αυτά, έτσι, η αλλαγή θα γίνει. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα. Όχι μόνο θα γίνει, παιδιά, αλλά δεν θα την πιστεύετε πόσο πολύ θα αλλάξετε. Μετάλλαξη, μεταμόρφωση, αναγέννηση κυριολεκτικά. Βασίλισσα Μπαστούνι είναι η πιο δυναμική βασίλισσα. Δεν την πιάνει κανένας. Είναι ο άνθρωπος, γιατί παρακολουθείτε προφανώς και κάποιοι κύριοι, είναι ο άνθρωπος που θα μπει μέσα σε ένα χώρο και θα γυρίσουν όλοι να τον κοιτάξουν ή να την κοιτάξουν ανεξαρτήτως εμφάνισης. Γιατί η άβρα την οποία εκπέμπει, η ενέργεια αυτού του ανθρώπου είναι τόσο δυναμική που πραγματικά σε έλκει, σε μαγνητίζει. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, δεν θυμάμαι αν το είπα, συγχωρέστε με, γιατί όταν ερμηνεύω φεύγω λίγο, έτσι, και νομίζω ότι είναι και πάρα πολύ λογικό αυτό. Οπότε, όλα καλά. Αν το είπα, δεν πειράζει, το επανέλαβα, το ζώδιο του Κρυού. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι οι ρυθμοί της ζωής σας αλλάζουν. Αυτό δεν θα γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Χρειάζεστε χρόνο. Μη φανταστείτε δηλαδή ότι ναι, θα ξυπνήσετε αύριο το πρωί και όλα ως διαμαγείας θα έχουν λυθεί οι αναστολές, οι φοβίες κλπ. Έχετε δρόμο μπροστά σας. Έχετε δρόμο. Αλλά το αποτέλεσμα θα σας ανταμείψει, γιατί ούτε στα πιο τρελά σας όνειρα δεν το έχετε φανταστεί. Ούτε στα πιο τρελά σας όνειρα. Εδώ είναι η Βασίλισσα Μπαστούνι, είναι πολύ δυναμική κάρτα. Και έχουν πάθος, δημιουργικότητα και δίνουν έμπνευση στους ανθρώπους, όταν εμφανίζονται σε ένα άνοιγμα, δίνουν έμπνευση να πετύχουν κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή τους. Εκπλήξεις, αλλαγές, είναι πραγματικά πάρα πολύ θετική κάρτα και για τα επαγγελματικά και
αισθηματικά, για οτιδήποτε. Μπορεί να δηλώνει ότι θα πάρετε προαγωγή σε μία θέση ηγετική, παιδιά. Περισσότερα χρήματα, μεγαλύτερη έγκλη, σεβασμός προς το πρόσωπό σας. Μιλάμε για κοσμοϊστορικές αλλαγές. Wow, εντάξει. Εντάξει, νομίζω ότι έχετε απογειωθεί κυριολεκτικά. Το άνοιγμά σας είναι καταπληκτικό, καταπληκτικό, πάρα πολύ δυνατό, πολύ μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε το αστέρι, δείτε, εδώ στη ταρό των τσάκρας. Είναι κάτι που το λέω συνέχεια, κάθε φορά που εμφανίζεται αυτή η κάρτα, συγγνώμη, ότι είναι το τσάκρα της καρδιάς ανοιχτό, ορθά ανοιχτό. Το πέμπτο, το τέταρτο είναι, το τέταρτο τσάκρα, το τσάκρα της καρδιάς. Και είναι ορθά ανοιχτό, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή πραγματικά είναι καταπληκτικό το άνοιγμά σας, καταπληκτικό. Να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι όλα θα πάνε όχι απλά καλά. Όπως σας το είπα, δεν θα πιστεύετε αυτές τις εξελίξεις που έρχονται στη ζωή σας. Γιατί και το αστέρι αναφέρεται σε ξεκινήματα. Είναι το ξεκίνημα, η αχτίδα φωτός, αυτό που λέμε το φως στο τούνελ. Το αστέρι πάντοτε σας καλεί να λάμψετε. Να λάμψετε και πάλι. Και επειδή πολλοί μπορεί να μου γράψετε ότι εγώ είμαι χάλια, εγώ δεν, να ξέρετε ότι πάρα πολλές φορές το αστέρι εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που είμαστε κάτω, πολύ κάτω. Και έρχεται για να μας υπενθυμίσει ότι το σύμπαν εργάζεται για το καλό μας. Ότι όποια αλλαγή βιώνουμε μπορεί να έχει πόνο, αλλά μέσα από τον πόνο εξελισσόμαστε. Είτε μας αρέσει είτε όχι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Μέσα από τον πόνο συνειδητοποιούμε πόσο πολύ δύναμη έχουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε την ελπίδα, έχουμε την υπόσχεση, έχουμε την ανανέωση και σίγουρα εδώ μπορεί να σας ανοίξει αυτή η κάρτα πάρα πολλούς δρόμους. Μα πάρα πολλούς δρόμους που δεν τους έχετε καν φανταστεί αυτή τη στιγμή. Είναι για σας κάτι, δηλαδή από εδώ που είστε μέχρι εκεί που θα φτάσετε, είναι σαν να γίνει μια μετάλλαξη. Άλλωστε έχουμε και την κατεξοχήν κάρτα της μεταμόρφωσης, έτσι που είναι η κάρτα του θανάτου. Οπότε όλες σας οι ενέργειες είναι τόσο πολύ συντονισμένες στο ίδιο μοτίβο που δεν μπορεί να μην έρθει αυτή η υπέροχη αλλαγή. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ έχουμε με το ζώδιο του υδροχόου. Να πω άλλη μια φορά τα ζώδια. Παρθένος, Σκορπιός, Κρυός, Υδροχόος. Πολλά ζώδια έχουμε. Αναλογικά με τις κάρτες που έχουμε λοιπόν πολλά. Τώρα η κάρτα μπορεί να σημαίνει ότι έχετε, συγγνώμη, λοιπόν, έμπνευση, ότι μπορεί να σας έρθει μια φανταστική, συγκλονιστική έμπνευση, η οποία θα σας αναγεννήσει. Όπως και αυτό το έχουμε αναφέρει και στην κάρτα του θανάτου, έτσι.
Νομίζω δεν σας ανέφερα την υπέροχη ερμηνεία από την Ταρό των Δριίδιδων για την κάρτα του θανάτου. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Και μετά το μεταμορφωτικό στάδιο, παιδιά, οι δύο κάρτες που έχετε ανοίξει είναι εξαιρετικές και σας υπόσχονται τα καλύτερα. Δηλαδή αυτό το ξεκίνημα που θέλετε να κάνετε, όχι μόνο θα το κάνετε ή τη μεγάλη αλλαγή εν πάση περιπτώσει, αλλά θα σας οδηγήσει και σε απίστευτη επιτυχία. Να έχετε πίστη στον εαυτό σας. Να αφήνετε το εσωτερικό σας φως να σας οδηγεί και να παραμείνετε θετικές και θετικοί για το μέλλον σας. Η κάρτα αναφέρεται σε μία περίοδο ευλογιών που έρχεται στη ζωή σας και επίσης βεβαίως αναφέρεται και στην προσωπική σας ανάπτυξη. Αυτοβελτίωση αναφέρεται δηλαδή και σε ένα εσωτερικό ταξίδι και εδώ συντονιζόμαστε απόλυτα με τον ερημίτη και με το 4 σπαθί. Ένα εσωτερικό λοιπόν ταξίδι αυτοβελτίωσης και αναζήτησης ισορροπιών. Η κάρτα σας συμβουλεύει να κάνετε μεγάλα όνειρα, σπουδαία όνειρα και να πιστεύετε στον εαυτό σας γιατί πολύ θετικές εξελίξεις υπάρχουν στον ορίζοντα για εσάς. Το σύμπαν, ο Θεός, η διαίσθησή σας θα σας καθοδηγήσουν και η θετική ενέργεια θα εξαπλωθεί στη ζωή σας. Παιδιά, είναι συγκλονιστικό το άνοιγμά σας πραγματικά, συγκλονιστικότατο, πάρα πολύ θετικό, χαίρομαι πάρα πολύ για σας και σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να καταφέρετε πραγματικά να διανύσετε όλη αυτή τη διαδρομή η οποία κυριολεκτικά θα σας οδηγήσει στην επιτυχία. Μέσα από την καρδιά μου σας το εύχομαι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα γίνει με τη δική σας ταλαιπωρία, με τις πληγές που έχετε, με την αδικία που έχετε υποστεί και αν θα καταφέρετε πραγματικά να βρείτε τις ισορροπίες σας. Για να δούμε. Τι απαντήσεις θα πάρουμε. Πάρα πολύ ωραία ξεκινάμε. Κάρτα βάσης. Έχουμε την πριγκίπισσα μπαστούνι. Μια εξαιρετική κάρτα γιατί έχει πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά. Έχει έτσι φρέσκες ενέργειες. Παρόλο που είναι φωτιά και πήραμε φωτιά κανονικότατα, παρόλα αυτά έχει πραγματικά εξαιρετικές ενέργειες. Είναι το πάθος, είναι ο ενθουσιασμός όταν μας έρχεται μία ιδέα και λέμε τώρα θα καταστρώσω τα σχέδιά μου. Φυσικά επειδή είναι πριγκίπισσα ή ακόλουθος σε άλλες ταρό, χρειάζεται οπωσδήποτε ένα πολύ καλά μελετημένο σχέδιο, ούτως ώστε να πηγαίνετε εκ του ασφαλούς, όσο αυτό είναι δυνατό, και φυσικά και την απαραίτητη γνώση πρέπει να αποκτήσετε προκειμένου να πετύχετε το στόχο σας.
πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι το θέλετε αυτό το καινούριο ξεκίνημα, παιδιά. Δηλαδή, εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι, γιατί είναι, όπως σας είπα, δική σας καρτούλα, είναι κάρτα βάσης, μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να αναφέρεται σε μια καινούργια γνωριμία για μια σχέση. Μπορεί να αναφέρεται σε μια καινούργια εργασία που θέλετε να πάτε ή σε κάτι δικό σας που θέλετε να κάνετε. Είναι για τα πάντα. Έχει πολύ μεγάλη φιλοδοξία, που είναι πάρα πολύ καλό, γιατί φεύγει μπροστά και γιατί φεύγουμε εδώ από αυτές τις ενέργειες, πολύ σημαντικό που έχουμε δει μέχρι εδώ. Ίσως γίνει ένα κλικ και περάσετε σε τελείως διαφορετική διάθεση. Λοιπόν, δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπά τις περιπέτειες, τολμάει, είναι δημιουργικός και γεμάτος ιδέες και έχει την δυνατότητα να είναι πάρα πολύ πετυχημένος σε οτιδήποτε κι αν προσπαθήσει να κάνει. Γιατί μπορεί να ξεπερνά τα εμπόδια με την επιμονή που έχει, αλλά και με τον ενθουσιασμό που έχει. Πολύ σημαντικό, όπως και να το κάνουμε, έτσι. Δηλαδή αυτά είναι πολύ σημαντικά για τα πάντα στη ζωή μας. Είναι σαν να έχουμε εδώ, έτσι, δύο εντελώς διαφορετικούς ανθρώπους. Ελπίζω ότι θα μας απαντήσουν οι κάρτες πώς έγινε αυτή η τεράστια αλλαγή. Η τεράστια αλλαγή, κυριολεκτικά. Τώρα, δείχνει ανθρώπους οι οποίοι έχουν απεριόριστη ενέργεια, πάρα πολύ ενέργεια μέσα τους. Δηλαδή, μπορεί να δουλεύουν, ας πούμε, ένα 12ωρο π.χ. και να μην το καταλαβαίνουν κιόλας ότι έχουν δουλέψει 12 ώρες. Μπορούν επίσης να προσελκύουν τα όνειρά τους και να τα κάνουν πραγματικότητα, γιατί έχουν πολύ μεγάλη δύναμη θέλησης, παιδιά. Και δεν σταματούν τον αγώνα τους. Τα μπαστούνια, επειδή είναι κάρτες δράσης, δεν εγκαταλείπουν ποτέ. Ακόμα και εδώ που έχουμε την κόπωση, τις πληγές, όλη αυτή την ταλαιπωρία, ούτε εδώ με αυτήν την ενέργεια εγκαταλείπει. Με τίποτα δεν εγκαταλείπει. Μπορεί να κάνει μια παύση, αλλά δεν εγκαταλείπει τον αγώνα ποτέ. Επίσης να πω ότι και εδώ είμαστε στο 4ο τσάκρα, το τσάκρα της καρδιάς, ορθάνυχτο, σούπερ είστε. Λοιπόν, πρέπει να αναλάβετε δράση για οτιδήποτε και αν είναι αυτό που θέλετε να κάνετε, έτσι, με ωραία μετρημένα βήματα και οπωσδήποτε με την απαραίτητη γνώση, και αυτό είναι σημαντικό, δεν το ξεχνάμε. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Εντάξει, καλά. Καλά. Εσάς πραγματικά όμως δεν σας πιάνει κανένας. Η μία κάρτα καλύτερη από την άλλη, παιδιά, και χαίρομαι τόσο πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο χαίρομαι. Αστέρι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου και είναι η ελπίδα, είναι η θεραπεία, είναι η προσωπική ανάπτυξη, είναι η έμπνευση, η ανανέωση, δηλαδή πραγματικά από το θέμα στις κάρτες εδώ, καμία σχέση ενέργειες, πραγματικά. Δηλαδή περιμένω ακόμα να δω τι είναι αυτό που θα γίνει, ώστε να το μεταφέρω και σε εσάς, που θα φέρει τόσο μεγάλες αλλαγές. Δηλαδή κοσμοϊστορικές αλλαγές έχουμε εδώ. Για να το δούμε λίγο αυτό το υπέροχο αστέρι, το οποίο σας λέει ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχετε πίστη στον εαυτό σας και οπουδήποτε αλλού πιστεύει ο καθένας σας. Στο σύμπαν, στο Θεό, στο Βούδα κλπ. Επίσης να έχετε
και είναι εδώ με το αστέρι ορθά ανοιχτό, όπως σας είπα, το τσάκρα της καρδιάς και με την πριγκίπισσα μπαστούνι βέβαια. Γιατί το φως το εσωτερικό σας θα σας οδηγήσει πάρα πολύ καλά. Το αστέρι είναι μια κάρτα που έχει νερό στην απεικόνιση πάντα. Γιατί το νερό είναι θεραπευτικό. Και η φύση φέρνει την αρμονία και την ανανέωση, την αναγέννηση. Μία περίοδος ευλογιών έρχεται στη ζωή σας και φυσικά η κάρτα σας στέλνει πάρα πολύ θετική ενέργεια και θεραπευτική ενέργεια και προσωπική ανάπτυξη, αυτοβελτίωση, ισορροπίες. Έρχονται ισορροπίες, θα τις βρείτε τις ισορροπίες. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Και η κάρτα σας προτείνει, σας παροτρύνει, να το πω πιο σωστά, να κάνετε πολύ πολύ μεγάλα όνειρα, να πιστεύετε στον εαυτό σας, γιατί τα καλά πράγματα για σας και οι θετικές εξελίξεις έρχονται. Το σύμπαν, ο Θεός, το εσωτερικό σας φως, τα πάντα θα σας καθοδηγήσουν, θα σας οδηγήσουν και θα νιώσετε πάρα πολύ θετική ενέργεια στη ζωή σας. Για να δούμε και την τρίτη σας καρτούλα. Μάλιστα, νάτι και η πριγκίπισσα σπανθή εδώ, παιδιά, που έχει κολλήσει, νομίζω, ναι, με άλλη μία καρτούλα. Οκ. Την ξεκολλήσαμε. Πριγκίπισσα σπαθή και ξέρετε και κάτι, θα ανοίξω, εννοείται ότι θα ανοίξω και αυτή την κάρτα που είχαν κολλήσει οι δύο μαζί, γιατί είναι το που θα οδηγηθείτε κιόλας. Και αυτό είναι καταπληκτικό, εντάξει, οκ. Λοιπόν, η πριγκίπισσα σπαθή αναφέρεται πάντοτε η πριγκίπισσα ή, εν πάση περιπτώσει, σε κάποιες ταρό είναι πριγκίπισσες, σε κάποιες ταρό είναι ακόλουθοι. Να σας πω, εμένα μου αρέσει καλύτερα, μου αρέσουν οι πριγκίπισσες. Εντάξει, προσωπικό γούστο είναι αυτό. Λοιπόν, αναφέρεται πάντοτε σε έναν άνθρωπο ιδιαίτερα ευφυή. Αν έχει να κάνει κάτι με σπουδές, ας πούμε, να ξέρετε ότι θα πάτε πάρα πολύ καλά. Αν τώρα, προσέξτε, για να το συνδυάσουμε και με τις καρτούλες εδώ της επιλογής του θέματος. Εάν έχετε βιώσει έναν χωρισμό και μάλιστα έναν δύσκολο χωρισμό, σας έχει κάποιος χωρίσει ή κάποια και νιώθετε πάρα πολύ αδικημένες ή αδικημένοι, να ξέρετε ότι θα πάρετε το αίμα σας πίσω στο 100%, γιατί η τελική σας κάρτα είναι αυτή. Είναι το 6 μπαστούνι και είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Άρα λοιπόν, όχι μόνο θα βρείτε τις ισορροπίες σας, όχι μόνο θα θεραπεύσετε τις πληγές σας που είδαμε εδώ, αλλά κυριολεκτικά θα θριαμβεύσετε. Τώρα, με ποιον τρόπο θα πάρετε το αίμα σας πίσω, η αλήθεια είναι ότι ακριβώς δεν μας δίνουν πληροφορίες οι κάρτες. Όμως, το 6 μπαστούνι είναι μία καταπληκτική κάρτα, είτε αναφέρεται στα αισθηματικά σας, στα αισθηματικά πάντοτε δείχνει πολύ μεγάλο έρωτα, πάθος, ανθρώπους οι οποίοι έχουν κοινούς στόχους και απολαμβάνουν να περνούν χρόνο μαζί, γιατί περνάνε πάρα πολύ όμορφα μαζί.
Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι super wow για τα ερωτικά και για τα επαγγελματικά βέβαια. Μπορεί να δηλώνει ότι τι να πω, θα πάρετε μια προαγωγή. Είναι πολύ πιθανόν ότι θα πάρετε αύξηση ή ότι θα βρείτε μια καινούρια καλύτερη εργασία. Και μέσα από αυτό εσείς μπορεί να νιώσετε τόσο όμορφα και πρέπει να νιώσετε όμορφα για τον εαυτό σας, που πραγματικά να ξεχάσετε τα πάντα. Να ξεχάσετε και τις αντικίες, ούτως ή άλλως έχει προηγηθεί το αστέρι που είναι απολύτως θεραπευτική κάρτα όπως σας είπα. Και σας λέει εδώ η κάρτα να πιστεύετε στον εαυτό σας, να έχετε αυτοπεποίθηση. Γιατί αν δεν έχετε εσείς αυτοπεποίθηση και δεν στηρίζετε τον εαυτό σας και δεν πιστεύετε στον εαυτό σας, πώς περιμένετε να πιστέψει κάποιος άλλος, έτσι? Λοιπόν, οπότε εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό το πού καταλήγετε. Το από πού ξεκινήσατε και πού καταλήγετε. Το καινούριο ξεκίνημα είπαμε ότι μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε. Γι' αυτό σας λέω δεν μπορώ να σας πω είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι το άλλο. Έχουμε πραγματικά μία κάρτα που είναι ανοιχτή στα πάντα. Και στα ερωτικά και στα επαγγελματικά. Άρα ούτως ή άλλως, έτσι, για τον καθέναν από εσάς, για την καθεμία μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Αυτό που κρατάτε είναι η θεραπεία και ο θρίαμβος. Τι άλλο θέλετε? Τα έχετε όλα και πραγματικά σας τα εύχομαι κι εγώ μέσα από την ψυχή μου να εξελιχθούν τα πάντα στη ζωή σας τόσο όμορφα και 10 φορές καλύτερα και 100 φορές καλύτερα και 1000 φορές καλύτερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και για πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ με εσάς. Έχετε κάνει έτσι πολύ μεγάλη πορεία, έχετε πετύχει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σας, έχετε δώσει πάρα πολλές μάχες, πολλές μάχες. Δεν τις φοβηθήκατε τις μάχες και πολύ καλά κάνατε, γιατί ούτως ή άλλως είχατε συνειδητοποιήσει τη δύναμή σας. Όμως τώρα είτε έχετε επιλέξει μία μοναχική πορεία, είτε νιώθετε μοναξιά. Και πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό, γιατί το ότι έχουμε τον μάγο από την πίσω πλευρά του, μπορεί να δηλώνει ότι έχετε αρχίσει να νιώθετε κάποιες αγωνίες και κάποιες ανασφάλειες. Να νιώθετε κάπως ότι έχετε χάσει τη δύναμή σας. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Αχ παιδιά, συγγνώμη, ξεχάστηκα, Εγώ μπορεί να ανακατεύω ώρες. Λοιπόν, οκ. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, έχουμε εδώ το κρεμασμένο. Ο κρεμασμένος μας δηλώνει ότι είναι σαν να έχετε κάνει μία παύση στη ζωή σας. Να βρίσκεστε μπροστά από πολύ σημαντικές αποφάσεις. Να θέλετε να αφήσετε κάτι πίσω σας και αυτό βέβαια σας δυσκολεύει πάρα πολύ. Το γιατί δεν μπορώ να το γνωρίζω, γιατί σας δυσκολεύει
αυτός ο καινούριος δρόμος που θέλετε να πάτε, μπορεί να νιώθετε ενοχικά. Μπορεί να νιώθετε φόβο. Όμως, όταν αποφασίζουμε, μάλλον όταν βιώνουμε μία πραγματικότητα η οποία δεν μας ικανοποιεί, πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Ο κρεμασμένος πολύ συχνά αναφέρεται σε θυσία. Η θυσία, αν και εφόσον υπάρχει αντικειμενικός λόγος, εκεί μόνο σεβασμός. Εάν η θυσία όμως είναι από ενοχές και τύψεις κλπ, εκεί μπερδεύονται τα πράγματα, έτσι. Και δεν μπορείτε να περιμένετε την αλλαγή, εάν δεν αλλάξετε κάτι εσείς στη ζωή σας. Σε κάθε περίπτωση, ο κρεμασμένος δεν θέλει βιασύνη, θέλει το χρόνο του να σκεφτεί και να πάρει τις αποφάσεις του. Αυτά είναι τα ωραία. Έρχεται παιδιά ο έρωτας. Λοιπόν, που μπορεί να είναι ένας καινούριος έρωτας. Μπορεί όμως να είναι και ένας άνθρωπος που είστε σε σχέση, δηλαδή σε σχέση, σε γνωριμία ας πούμε, έτσι. Κάποιος άνθρωπος τον οποίο γνωρίζετε και θα σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της. Καταπληκτικό, τέλειο. Λοιπόν, και δεν ξέρω τώρα, όσες και όσοι μένετε σε περιοχή κοντά σε νερό, ό,τι και αν είναι, θάλασσα, λίμνη, ποτάμια, αυτή η ενέργεια είναι ακόμα πιο ενισχυμένη. Έχουμε εδώ το ζώδιο των Ιχθύων. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ιδιαίτερα τρυφερός, ρομαντικός, ευαίσθητος. Θέλει να ακολουθεί πάντα το δρόμο της καρδιάς του. Τούτης, έτσι. Για τους κυρίους της παρέας. Ακολουθεί λοιπόν το δρόμο της καρδιάς του ή της καρδιάς της και υπερασπίζεται πάρα πολύ. Ό,τι και όποιον αγαπά. Βέβαια, επειδή είμαστε στις κούπες και είμαστε στον υπότη και δεν έχουμε πάει στο βασιλιά και στη βασίλισσα, ούτε στο 10 κούπα, που εκεί είναι το ζενίφ των συναισθημάτων και δεν έχουμε πλέον κυκλοθυμικότητα, εδώ υπάρχει κυκλοθυμικότητα. Και αυτό σίγουρα είναι κάτι που μπορεί να σας κουράσει. Δηλαδή, τη μία στιγμή μπορεί να βλέπετε αυτόν τον άνθρωπο να σας κοιτάζει μέσα στα μάτια και να λιώνει από έρωτα και την άλλη στιγμή το βλέμμα του ή το βλέμμα της να χάνονται και να μοιάζουν θλιμμένοι, απογοητευμένοι, πικραμένοι, οτιδήποτε. Δικαιολογούνται απόλυτα αυτές οι ενέργειες από την συγκεκριμένη κάρτα. Υπάρχει όμως το συναίσθημα, έτσι, δεν θέλω να το παραβλέπουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν άσο σπαθί, ο οποίος μπορεί να μας δηλώνει το εξής. Ξεκινήματα είναι οι άσοι πάντοτε. Όμως εδώ ίσως να μας δηλώνει ότι έρχεται στη ζωή σας μία σχέση που εσείς βάζετε τα εμπόδια ή θα βάλετε τα εμπόδια. Εσείς θα τα βάλετε τα εμπόδια. Να ξέρετε όμως, επειδή σε γενικές γραμμές έχουμε θετικές κάρτες, ότι μπορεί αυτό το καινούριο ξεκίνημα να οδηγηθεί σε μια πολύ μεγάλη επιτυχία, αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Εάν όντως έχετε τις ενέργειες των πεντακτήνων, μπορείτε πιο εύκολα. Δεν είναι σπαθιά, αλλά είναι μαζεμένα. Δεν είναι over, υπερβολικά συναισθηματική όπως είναι εδώ ο υπότης κούπα. Άρα μπορείτε να το διαχειριστείτε πάρα πολύ καλά και να υπερπηδήσετε τα εμπόδια αν και εφόσον το επιθυμείτε, γιατί η τελική σας καρτούλα είναι αυτή. Δεν θα μπορούσαμε ποτέ να ανοίξουμε καλύτερη κάρτα, για μένα είναι η καλύτερη κάρτα στην ταρό.
Αν νιώθετε μοναξιά, έρχεται κάτι στη ζωή σας. Πάρα πολύ σημαντικό. Η σχέση της ζωής σας έρχεται επί της ουσίας βέβαια, έτσι. Λοιπόν, εδώ με αυτές τις ενέργειες και με τον ήλιο καταληκτική κάρτα, φυσικά έρχεται η σχέση της ζωής σας. Λοιπόν, και φυσικά εννοείται ότι σε όποιον και σε όποιον το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα, γιατί η αλήθεια είναι ότι μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση το εξής. Στις μέρες μας υπάρχει ατέλειωτη μοναξιά. Ατέλειωτη μοναξιά. Και από την άλλη, δηλαδή όλοι παραπονιούνται, και τα νέα τα παιδιά επίσης, πολύ δύσκολα, κάνουν σχέσεις. Και από τη μία λοιπόν υπάρχει όλη αυτή η πικρία, η πάση περιπτώσει μοναξιά, ότι γιατί να είμαι μόνη μου, γιατί να είμαι μόνος μου, έτσι υπάρχει όλη αυτή η ενέργεια. Και από την άλλη βλέπω ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι πρόθυμοι να κάνουν σχέσεις. Γιατί οι σχέσεις δεν είναι αυτά που διαβάσαμε στα παραμύθια. Οι σχέσεις είναι πάρα πολύ δύσκολες. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι θέλουν δουλειά. Δεν είναι γνώρισα κάποιον, τον ερωτεύτηκα και εκεί τελειώσαμε, φτάνει αυτό, με ερωτεύτηκε και αυτός και είμαστε καλά. Οκ. Δεν είναι έτσι παιδιά. Δύο άνθρωποι για να μείνουν μαζί πρέπει να κάνουν αμοιβαίες υποχωρήσεις, συμβιβασμούς, να σέβονται ο ένας τις ανάγκες του άλλου, το χρόνο του άλλου, την προσωπικότητα του άλλου και να μην επιθυμούν να τον αλλάξουν ή να την αλλάξουν, έτσι αυτό είναι παράδεκτο και δεν είναι αγάπη, πολύ απλά. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι αγάπη είναι σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και το έχω αναφέρει παλαιότερα, θα το πω όμως τώρα ξανά, γιατί είναι εξαιρετικό, δηλαδή δεν θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Μου πέταξε ένα βιντεάκι στο TikTok κάποια στιγμή καιρό πίσω, το οποίο ήταν ένας δεσπότης, πολύ μεγάλο βαθμό είχε, πολύ μεγάλος άνθρωπος, ο οποίος είπε ότι η αγάπη είναι δεν σε φοβάμαι, γιατί όταν σε φοβάμαι θέλω να σε αλλάξω. Άρα η πραγματική αγάπη είναι σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι, αφενός, και αφετέρου το έντυσε πάρα πολύ ωραία, είπε ότι υπάρχει ένα τραγούδι το οποίο είναι ακριβώς αυτό. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Τα είπε όλα, καλή του ώρα όπου βρίσκεται, αυτός ο φωτισμένος ιερωμένος, έτσι, φωτισμένος πραγματικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τι ωραία πράγματα για τον ήλιο. Η κατάσταση θα γυρίσει προς όφελός σας, όλα θα αλλάξουν. Ακόμα και αν αυτή τη στιγμή νιώθετε απελπισία, στεναχώρια, ότι όλα είναι μαύρα, ότι δεν υπάρχει τίποτα, δεν περιμένετε τίποτα, κι όμως περιμένετε και έναν υπότη κούπα ή πριγκίπισσα κούπα και περιμένετε και έναν ήλιο στη ζωή σας. Οπότε περιμένετε πάρα πολλά πράγματα. Και είτε το θέλετε είτε όχι, αυτά θα έρθουν. Λοιπόν, αναφέρεται σε επιτυχία, σε μια πολύ μεγάλη επιτυχία και στην ικανότητά σας, στη δυνατότητά σας να αναπτυχθείτε πάρα πολύ και να προοδεύσετε. Ο ήλιος αναφέρεται η ενέργεια που σας στέλνει τέλος πάντων είναι ο ενθουσιασμός και η φιλοδοξία. Δεν θα φοβάστε τίποτα και θα κάνετε και πολύ σημαντικές, θα πάρετε πολύ σημαντικές αποφάσεις και θα πάρετε και ρίσκα. Και όλα αυτά θα είναι υπέρ σας. Όλα.
Θα πιστέψετε πάρα πολύ στον εαυτό σας, που αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό, στις ικανότητές σας, και έτσι δεν θα φοβάστε να δοκιμάσετε και κάτι καινούριο. Γιατί η επιτυχία σε ό,τι κι αν επιθυμείτε σας περιμένει. Ο ήλιος λοιπόν έρχεται στη ζωή σας να σας γεμίσει ζεστασιά, να τη ζεστάνει λοιπόν τη ζωή σας και να την φωτίσει, να σας φέρει χαρά, θετική ενέργεια και αγάπη, και μια καινούρια σχέση ίσως. Το έχουμε δει εμείς ήδη, αλλά το επιβεβαιώνουμε τώρα εδώ, έτσι. Μια πολύ καλή σχέση, εννοείται βέβαια, πάντοτε αναφέρεται σε πάρα πολύ όμορφες και ισορροπημένες σχέσεις. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι είτε το θέλετε, έτσι, γιατί έχετε επιλέξει μία μοναχική διαδρομή και νιώθετε μια χαρά και ολοκληρωμένοι, έτσι, όλα όσα σας είπα στην αρχή ισχύουν κανονικότατα, δεν αλλάζει κάτι. Και πάλι ολοκληρωμένοι θα νιώθετε. Γιατί όπως έχω πει επίσης πολλές φορές από αυτό το κανάλι, το ψάχνω το άλλο μου μισό είναι το μεγαλύτερο λάθος που μας έμαθαν. Δεν υπάρχουν μισοί άνθρωποι. Γιατί να υπάρχουν μισοί άνθρωποι? Ολόκληροι είμαστε. Ολοκληρωμένοι είμαστε. Και όταν είμαστε ολοκληρωμένοι, εννοείται ότι θα βρούμε άλλον έναν ολοκληρωμένο ή μία ολοκληρωμένη και θα μπορέσουμε παρέα να πορευτούμε. Δύο μισοί άνθρωποι δεν κάνουν έναν ολόκληρο, όπως και να το κάνουμε. Άρα, θεωρώ ότι και αυτό εδώ που σας είπα, ή κάποια ανασφάλεια που μπορεί να νιώθετε, ότι μπορεί να έχετε χάσει τη δύναμή σας κλπ. Όλα θα σβήσουν αυτά, θα εξαφανιστούν από το χάρτη. Το βήμα θα το κάνετε, μπορεί, να σας πω και την άλλη εκδοχή, ότι μπορεί όλη αυτή η αναζήτηση με τον κρεμασμένο, όλη αυτή η αγωνία κλπ. Να έχει να κάνει, να σας έρθει ως ενέργεια μετά από τη γνωριμία. Και εκεί που είχατε μάθει μόνοι και λέγατε τι ωραία που είμαι και είμαι ήσυχος και είμαι ήσυχη και δεν τρέχει τίποτα, ξαφνικά τσουπ έρχεται ο υπότης ή η πριγκίπισσα και σας φέρνει τα πάνω κάτω. Και εκεί τα πράγματα ζορίζονται πάρα πολύ, δυσκολεύουν. Αλλά ευτυχώς δεν θα κρατήσει καιρό αυτό, θα το ξεπεράσετε με τον καλύτερο τρόπο, θα έχετε μια τεράστια επιτυχία. Επίσης συγκρατήστε παρακαλώ πολύ, όλα αυτά που σας είπα για τον ήλιο ισχύουν για έναν ολόκληρο χρόνο. Γιατί εννοείται ότι είναι μια καταπληκτική κάρτα και για τα αισθηματικά σας και για την καριέρα σας και για τα οικονομικά σας, για την υγεία σας επίσης είναι μια πολύ θεραπευτική κάρτα, για τα πάντα. Ακόμη μπορεί να αναφέρεται και σε εσωτερική φώτιση. Ότι δηλαδή μπορεί να σας έρθει μία ιδέα, μία σκέψη, κάτι να ανακαλύψετε για εσάς τους ίδιους, για εσάς τις ίδιες. Και αυτό να σας οδηγήσει σε μία εσωτερική γαλήνη. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, όλα αυτά τα υπέροχα που είδαμε εδώ, να επαληθευτούν στο 100%, για να μην σας πω στο 1000 της χιλής, και πραγματικά ο ήλιος να βγει και πάλι στη ζωή σας, να τη φωτίσει και να τη ζεστάνει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, μετά από έναν μαραθώνιο σήμερα, κάναμε μαραθώνιο σήμερα, 1 ώρα και 5 λεπτά βλέπω στην κάμερα να γράφει, με πάρα πολύ αγάπη, με πάρα πολύ ενδιαφέρον, νιάξιμο αυτό το ενδιαφέρον.
έκανα αυτό το άνοιγμα και εύχομαι και ελπίζω να το απολαύσατε, να βρήκατε μέσα δικά σας πράγματα, να πήρατε απαντήσεις ή ό,τι άλλο. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε και το τρίτο μας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.